παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη gaming βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Township. Λοιπόν, μας έχουν στείλει εδώ record, παίζουμε 25 μέρες και μας δίνει δωράκι. Ωραία. Τώρα μας έχει στόχους να κάνουμε ψωμί. Οκ, αφού θες ψωμί, θα έχεις ψωμί. Θέλει 5, εγώ έχω αρκετά εισιτήρια, οπότε πήραμε το achievement. Και τώρα τι θέλει? Γκρανόλα. Μπορώ να κάνω κι άλλη, μπορώ, αλλά θέλει πολλή ώρα. Πηγαίνουμε στο market. Butter, όχι, δεν έχουμε. Έχουμε upgrade στον αχυρώνα μας. Πάτησα upgrade. Τέλος πάντων, έχουμε από το τρένο κάποια αντικείμενα και πάμε να κάνουμε expand. Λοιπόν, σκέφτομαι να αλλάξω το decoration από την πόλη μου, γιατί σιγά σιγά αυτή μεγαλώνει και άρα πρέπει να αλλάξω και τη διαρρύθμιση ανάλογα όσο μεγαλώνει. Πάω στο market, ίσως βρω κάποιο χαρτί. Όχι, δεν βρήκα, αλλά για μισό, έχει τέτοια. Ναι, χρειάζομαι βοήθεια για μία μέρα να τον έχω. 4 στα 7, 1 στα 2. Ωραία. At your service. Λοιπόν, θα σου ζητήσω χαρτί. Ωραία. Ωραία. Πήραμε χαρτί, πήραμε πολύ χαρτί γιατί μπορεί να μας χρειαστεί. Πάμε να του ζητήσουμε κι άλλα. Ωραία. I can't work that fast. Accounting, stock taking, I haven't even counted all the coins yet. The dealer will be... Τεμπέλη! Κάθεσαι και κοιμάσαι εν ώρα εργασίας, τεμπέλη. Λοιπόν, sugar cane δεν προλάβουμε να πάρουμε γιατί ο τεμπελάκος μας έπεσε για ύπνο. Εντάξει, θα τα δώσω τα 6 εισιτήρια γιατί είναι αρκετά χρήσιμος και θα αναζητήσω για εισιτήρια. Παίρνουμε τα 32 που έχουν την καλύτερη τιμή. Δίνουμε change skin. Music express. Τέλειο. Πήραμε 3, τι είναι αυτά? Και τώρα θέλουμε σιρόπι. Εδώ έχει κανένα σιρόπι? Όχι, δεν έχει. Πάμε στο event. Έχουμε το Ernest Cup. Παίρνουμε 15 πόντους, όπως φαίνεται. Από αυτά ρίχνεται. Όπα, κόλλησε. Λοιπόν, ναι, αυτό δεν... Ωραία, μπορούμε τώρα. Είχε κολλήσει για μια φάση. Πάμε τώρα να κάνουμε το merge. Ωραία, πήραμε την πρώτη μας φωτογραφία. Ωραία, πάμε. Ωραία. Restore, ίσως το χρειάζομαι. Αυτή την κάρεκλα δεν μπορώ να την κάνω match με κάτι. Άρα παίρνω αυτό. Έχουμε ένα reward, μόνο που θα το αφήσω λίγο στην ακρούλα. Και πάμε να κάνουμε αυτό. Ποιος θα ήθελε σε ένα camping σουγιάδες? Τέλος πάντων. Ναι. Ωραία. Έχουμε και αυτό το στόχο. Τον κάνουμε. Τώρα τι θέλει? Τσεκούρι. Καλά, τι τα θέλουν αυτά τα πράγματα για μια εκδρομή? Καλά, ποιος είμαι εγώ που θα τους κρίνω, αλλά μου φαίνεται ότι είναι λίγο επικίνδυνη η εκδρομή. Λοιπόν, κάνουμε merge.
παίρνουμε αυτό. Χρειάζομαι ένα τέτοιο, άρα κάνουμε έτσι. Το καπέλο το παίρνουμε από εδώ ξανά. Όχι, δεν θα κάνω skip. Λοιπόν, έχουμε από αυτό ξανά, από το βανάκι. Τα περισσότερα μας δίνει. Θα το κάνω speed up και σφάω όλα μου τα gems, τα εισιτήρια βασικά, τα township cars, αλλά δεν με πολύ νοιάζει, να σας πω την αλήθεια, γιατί αυτό το παιχνίδι είναι μόνο για να τα χάνεις. Έχω μία ανταμοιβή εδώ, 30 λεπτά πήρε ζωές και δεν τις κάνω τίποτα, τουλάχιστον τις παίρνω. Έχουμε κάτι εδώ, 2 μέρες. Λοιπόν, προχωράμε στην περιπέτειά μας. Καπέλο δεν μας δίνει τίποτα και έχω αρχίσει να νευριάζω. Μας έχει μείνει ένας κεραυνούλης, με αυτόν τον έναν μπορούμε να κάνουμε μόνο αυτό. Και ναι, πάμε να παίξουμε. Πάμε. Πάμε, ωραία, θα πάμε πολύ καλά. Ωραία. Πάμε, ωραία και καλά. Ωραία. Κάνουμε και αυτή την κίνηση. Έτσι κάνουμε και αυτά τα δύο. Σπάει. Εύκολο. Easy peasy lemon squeezy. Ωραία. Είμαστε 3 rank από τα 20. Αυτά τα 500 εισιτήρια θα τα ήθελα πολύ, αλλά μέσα σε 2 μέρες νομίζω ότι προλαβαίνω να παίξω αρκετά. Έχουμε κάτι εδώ. Ωραία. Παίρνουμε 3. House of Luck. Πάμε. Ελπίζω να είναι εισιτήρια. Μπόγια. Play again. 4 σέρετ. Έλα. Δώσε κάτι καλό. Μας έδωσε σιρόπια που θέλαμε. Πήραμε καινούργιο achievement. Ωραία. Και πήραμε αυτό. Με το σιρόπι τώρα μπορούμε να κάνουμε αυτό και αυτό. Και τι πήραμε? Ένα διαμάντι. Είμαι πρώτος. Οκ. Και αυτό ήταν το βιντεάκι μου σήμερα. Σας χαιρετώ. Χάρηκα που τα είπαμε και σε αυτό το βιντεάκι. Γεια!